Όλα ξεκίνησαν κάπου στα μέσα του 71, 15 Αυγούστου που ήρθε μια αλόκοτη γέννα. Κυριακή πρωί το πρώτο κλάμα ενός μωρού σε σοκάκι της Αθήνας, απόρρια ενός κυνηγητού. Η ιερόδουλη η μάνα μες στην ντρόγα ήταν μπλεγμένη. Είχε βγει για μεροκάματο, ήταν μαστουρωμένη. Απογοητευμένη, δεν ήθελε να το κρατήσει, αλλά ούτε και απ' τη φύση της το έμβριο να ρίξει. Όπως γίνεται λοιπόν το επισκέφτηκαν οι μοίρες, να καταγράψουν πεπρωμένο, επισκιάζουν οι ελπίδες. Μα ματέος ο κόσμος όπως και ο κόσμος που γεννήθηκε. Και οι μοίρες δεν τα βρίσκαν, ό,τι λέγανε αρνήθηκε. Η πρώτη μοίρα, ένα ονόματι κλωθόβλεθη το νήμα της ζωής. Δεν το είδε καθαρό, ήταν αρνητική να μην το πει. Σκοτεινή αυτή κλωστή, αλλά τη γνώμη της την άλλαξε, ήταν διστακτική. Το νήμα πέρασε στη λάκεση, κλήρους αυτή μοιράζει. Καθορίζει στον καθένα τη ζωή του, δεν αλλάζει. Τραπούλα μοιραστική είναι έτοιμη να δει. Δεν μπορεί να κάνει πίσω και απογοητευτεί. Η άνθρωπος, η τρίτη και η τελευταία κόβει το νήμα της ζωής. Αν έρθει η ώρα του καθένα, ηρωνικά σαν γέλασε, κοίταξε το μωρό. Φοβήθηκε, δεν μίλησε, ήταν το μέλλον σκοτεινό. Μοιραστήκε, γυρίσανε την πλάτη, ψιθυρίζουν μεταξύ τους. Δεν είναι οφθαλμαπάτη, το είδατε, το είδα, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Είναι περίεργη ανθρώπινη επιβίωση μάχη. Η μάνα, αφού συνήθω από τους πόνους, είδε το δημιούργημα από τους παρανόμους. Τσακύλισε το δάκρυ, στο στήθος του μωρού έπεσε νεκρή. Εκείνο γέλασε στον ήχο πυροβολισμού. Ήταν οι τόκοι που δεν είχαν δοθεί, ήτανε άτυχος. Από την ίδια τη ζωή ήταν οι μοίρες που τις πλέξανε κλωστή. Μια απάντηση στο μέλλον από το βρέφος θα δοθεί. Αφού πνίχθηκε στο αίμα της ίδιας του της μάνας, στάθηκε στο ίδρυμα της Αγίας Άννασος που βρέθηκε κάποιος να το υιοθετήσει. Όσοι άκουγαν την ιστορία που είχαν λακίσει. Ένας άνθρωπος ανθρωπίνης μορφής ηθινόνους πήρε στα χέρια του ευθύνη. Πριν από αμαρτωλούς ρισκοτρανό τοποθετήθηκε στην ίδια του ζωή. Αλλά μόνος του μεγάλωσε, τι να φοβηθεί. Υπήρχαν σκέψεις αλόκοτες, σύναμα και ορθές. Πως θα τον γαλουχίσει, ποιες σωστές οι διδαχές. Απάντησε ότι στο μέλλον θα τα αφήσει, που να γνώριζε η λάκεση, σ' αυτόν είχε μιλήσει.